Πότε, πού και από ποιους, κύριε Καλύβα, εποάζεται το αυγό από το οποίο εν συνεχεία εκολάπτεται ο εμφύλιος πόλεμος στη χώρα μας? Θα έλεγα, κύριε Τζανετάκο, ότι αντίθετα από αρκετούς άλλους εμφυλίους, στην ελληνική περίπτωση ο εμφύλιος δεν ήταν αποτέλεσμα κάποιων συγκεκριμένων περιστάσεων και καταστάσεων που ενυπήρχαν στην ελληνική κοινωνία, αλλά ήταν αποτέλεσμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι δίχως τον πόλεμο δεν θα είχε γνωρίσει η Ελλάδα εμφύλιο, ή τουλάχιστον δεν θα είχε γνωρίσει τον εμφύλιο που γνώρισε. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, με τις συνθήκες που δημιούργησε, οδήγησε ουσιαστικά σε μια ρήξη της κοινωνίας και οδήγησε και στη δημιουργία δύο αντίπαλων πόλων εξουσίας, τον καθένα με το στρατό του, στη διάρκεια της κατοχής. Και όπως καλά γνωρίζετε, ένα κράτος δεν μπορεί να σταθεί με δύο πόλους εξουσίες, με δύο κρατικές εξουσίες, με δύο στρατούς. Αυτό το πράγμα, πιστεύω, οδήγησε στη σύγκρουση, η οποία εν πολλοίς, πιστεύω, ήταν αναπόφευκτη δεδομένη της κατάστασης που δημιουργήθηκε μέσα στη διάρκεια της κατοχής. Με αποτέλεσμα τα πράγματα να πάρουν την τροπή που πήραν. Θα έλεγα λοιπόν ότι παρότι σίγουρα αποφάσεις στη διεθνή πολιτική σκηνή, αποφάσεις των ηγεσιών, κακές αποφάσεις κάποιων πολιτικών προσώπων έπαιξαν το ρόλο τους, πιστεύω στη γενική εικόνα του πράγματος που έχουμε, δύσκολα από τη στιγμή που πήραν την τροπή τα πράγματα που πήραν στη διάρκεια της κατοχής θα μπορούσε να αλλάξει η τροπή αργότερα. Δηλαδή οι συγκρούσεις, οι έρηδες πρώτα και εν συνεχεία οι αιματηρές συγκρούσεις και ορισμένες ακρότητες οι οποίες έχουν αρχίσει να σημειώνονται από τις αρχές του 1943. Υπήκουαν σε κάποια υπερτάτη εντολή ή ήτανε η φορά των πραγμάτων τέτοια? Πιστεύω σε μεγάλο βαθμό ήταν η φορά των πραγμάτων. Τι συμβαίνει στην κατοχή? Αυτό που συμβαίνει σε μεγάλο βαθμό, ιδιαίτερα από το 1942 και μετά, είναι ουσιαστικά η κατάρρευση της κατοχικής εξουσίας στην Ύπαιθρο, την ελληνική. Και συγχρόνως η ανάδειξη μιας αντίπαλης εξουσίας στον αγροτικό και ορεινό χώρο της Ελλάδας, που την ονομάζουμε και τη χαρακτηρίζουμε ως εαμική εξουσία. Είναι η εξουσία του ΕΑΜ, που δημιουργείται ως αντιστασιακή οργάνωση, αλλά βέβαια πρόκειται για οργάνωση που ελέγχεται από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Την διάρκεια του 1943 και 1944 ουσιαστικά έχουμε τρεις κυβερνήσεις που αφορούν την Ελλάδα. Έχουμε την κυβέρνηση των συνεργατών των Γερμανών στην Αθήνα, η οποία έχει κάποιον έλεγχο στην Αθήνα, στις μεγάλες πόλεις και στα παιδινά, και θα δημιουργήσει το στρατό της, τα λεγόμενα τάγματα ασφαλείας, με τον οποίο ονομάζουμε όλες αυτές τις οργανώσεις και σχηματισμούς που πολέμησαν στο πλευρό της. Θα έχουμε την εξουσία των ανταρτών, η οποία ενώ στο ξεκίνημα ουσιαστικά κάλυπτε ένα μεγάλο εύρος και μια μεγάλη γκάμα πολιτικών απόψεων και αντιλήψεων και οργανώσεων, στην πορεία μέσα από μια σειρά διαδικασιών γίνεται καθαρά εαμική. Και βέβαια έχουμε την εξουσία του Καΐρου, δηλαδή την εξόριστη ελληνική κυβέρνηση, η οποία εκπροσωπεί τον προπολεμικό κόσμο, αλλά βέβαια με την συνεργασία και την συμμετοχή των δυνάμεων εκείνων που αντιμάχονται τον άξονα, και επομένως με ένα πολύ σημαντικό έρισμα και με μια πολύ δυναμική άποψη για το πώς πρέπει να εξελιχθούν τα πράγματα μετά το τέλος της κατοχής. Έχουμε δηλαδή τρεις κυβερνήσεις με διαφορετικές ατζέντες, όχι μόνο στον πολιτικό χώρο αλλά και στον κοινωνικό τομέα, με διαφορετικές απόψεις για το πώς πρέπει να είναι οργανωμένη η χώρα, και βέβαια με τρεις διαφορετικούς στρατούς. Αυτό το πράγμα μέσα από μια διαδικασία συγκρούσεων πολύμορφων, που θα πάρουν και θα αποκτήσουν ένα μεγάλο βάθος κοινωνικό, γιατί η βία θα αποκτήσει μια μεγάλη, ας πούμε, διάσταση στη διάρκεια της κατοχής, δημιουργούν τις συνθήκες εκείνες που ουσιαστικά θα καθορίσουν την πορεία των πραγμάτων για όλη τη δεκαετία του 40. Στην ύπαιθρο χώρα, επειδή στις αστικές περιοχές είναι η εξουσία των δοσυλλογικών κυβερνήσεων και των δυνάμεων κατοχής, η παρουσία των κυβερνήσεων του Καΐρου είναι μάλλον σκιώδης, οπότε έχουμε την εαμική εξουσία, η οποία είναι πλησιέστερα προς τα υποκείμενα της εξουσίας, τον ίδιο το λαό. Αυτός ο ίδιος ο λαός πώς αποδέχεται τη συγκεκριμένη εξουσία? Καταρχάς πιστεύω ότι είναι λίγο παραπλανητικό να μιλάμε για την έννοια λαός ως ένα μέγεθος αδιαφοροποίητο. Έχουμε τεράστιες διαφοροποιήσεις.
οι οποίες απαντούν σε μια σειρά από παραμέτρους κοινωνικές, γεωγραφικές και ιστορικές. Έχουμε δηλαδή μια τεράστια γκάμα συμπεριφορών. Και νομίζω ένα μεγάλο πρόβλημα της αντίληψής μας για την εποχή εκείνη είναι ότι τείνουμε αυτά τα πράγματα να τα απλοποιήσουμε και να αναλωνόμαστε σε συζητήσεις για το πόσοι πραγματικά υποστήριζαν τη μία ή την άλλη πλευρά, αγνοώντας το γεγονός ότι παρά την πραγματικότητα της ύπαρξης κάποιων ανθρώπων με πολύ ισχυρές ταυτίσεις και πολύ ισχυρές συνειδητοποιήσεις, ένα μεγάλο μέρος, πιστεύω η πλειοψηφία ενδεχομένως του κόσμου, προσπαθούσε να αποφύγει τον κίνδυνο που παρουσιαζόταν είτε από τη μία πλευρά είτε από την άλλη. Ανάμεσα δηλαδή στα άτομα και στους μηχανισμούς εκείνους που ταυτίστηκαν με την μία ή την άλλη πλευρά, έχουμε και μία μεγάλη μάζα στο κέντρο, στη μέση μπορούμε να το πούμε, αυτό που σε άλλες χώρες έχει χαρακτηριστεί και περιγραφεί ως γκρίζα ζώνη, στις οποίες έχουμε και τεράστιες μετακινήσεις. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό και το κριτήριο που ενδεχομένως οδηγεί αυτές τις μετακινήσεις? Σε πολλές περιπτώσεις είναι το ποιος έχει την ισχυρότερη εξουσία στο τοπικό επίπεδο. Όταν την ισχυρότερη εξουσία την έχει μία πλευρά, ο κόσμος ταυτίζεται μαζί της, αλλά αυτή η ταύτιση πιστεύω σε μεγάλο βαθμό είναι ευκαιριακή και είναι εν δυνάμει, αλλάζει δηλαδή στην πορεία των πραγμάτων όταν η εξουσία αυτή είτε καταραίει είτε χτυπιέται από την άλλη πλευρά. Με αποτέλεσμα να παρατηρούνται και μεγάλες μετατοπίσεις. Πιστεύω ότι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο της εμπειρίας των ανθρώπων της εποχής, ιδιαίτερα στον αγροτικό χώρο, πολύ λιγότερο από τον αστικό, και μια εμπειρία που έχει χαθεί στην πορεία, είναι η πορεία αυτή των μετακινήσεων και των μετατοπίσεων, ούτως ώστε ο κόσμος αυτός να προστατευτεί από τις πιέσεις που δεχόταν όλο αυτό το διάστημα. Οι μετατοπίσεις αυτές πολύ συχνά έχουν και έναν πολύ οπορτουνιστικό χαρακτήρα, με την έννοια ότι ο κόσμος προσπαθεί να κερδίσει κάποια πλεονεκτήματα. Πολλές φορές οι μετατοπίσεις αυτές εμποδίζονται είτε από αντιπάλους τοπικούς, οι οποίοι ουσιαστικά, όπως επικράτησε να ονομάζεται την εποχή εκείνη, σε χρωματίζουν, ουσιαστικά για να σου αποκόψουν τη δυνατότητα να μετακινηθείς και να κερδίσουν οι ίδιοι κάποια πλεονεκτήματα, ή σε κάποιες άλλες περιπτώσεις, μέσα από τη διαδικασία αυτή, κάποιοι αποκτούν και μια πολιτική συνείδηση. Εκείνο που αξίζει τον κόπο να τονιστεί είναι ότι πολλές φορές μέσα από την ίδια τη διαδικασία της σύγκρουσης και της βίας αναδεικνύονται πολιτικές ταυτότητες με μεγάλη διάρκεια στον χρόνο, δηλαδή οι άνθρωποι γίνονται δεξιοί και αριστεροί και πρόκειται για έννοιες και κατηγορίες που δεν είναι παλιές. Στο Μεσοπόλεμο ο κόσμος κινείται μέσα από άλλες πολιτικές κατηγορίες, κυρίως του βενιζελικού ή του αντιβενιζελικού. Οι κατηγορίες των εθνικοφρόνων, οι δεξιών και το δεξιός βέβαια είναι και αυτό περιγράφει μια πολύ μεγαλύτερη αντίληψη του χώρου, γιατί ένα μεγάλο μέρος των κεντρών γίνονται εθνικόφρονες μέσα από αυτή τη διαδικασία, αλλά και οι αριστεροί πολλές φορές εμφανίζονται με διάρκεια στον χρόνο και με πολιτικές ταυτότητες που μεταδίδονται οικογενειακά αργότερα μέσα από αυτή τη διαδικασία της βίας. Δηλαδή υποφέρει κανένας ένα χτύπημα και αυτό το πράγμα το κατατάσσει σε μια κατηγορία ή στην άλλη. Αυτό που θέλω να πω δηλαδή είναι ότι πολλές φορές θεωρούμε ως δεδομένες και ως ιδεολογικά πολύ σαφείς και καθαρές κατηγορίες οι οποίες είναι αποτέλεσμα της σύγκρουσης και του χάους που ουσιαστικά δημιουργείται την εποχή εκείνη. Ο σχηματισμός της ΠΕΑ και οι εκλογές οι οποίες διεξάγονται στις θεωρούμενες ως απελευθερωμένες περιοχές της Ελλάδας δεν αποτελούν αποτέλεσμα κάποιων γνήσιων διαδικασιών ή είναι και αυτές κατευθυνόμενες? Σίγουρα η προσπάθεια αυτή δημιουργίας εκλογών και δημιουργίας της κυβέρνησης του Βουνού είναι μια προσπάθεια ουσιαστικά νομιμοποίησης της εαμικής εξουσίας, δημιουργίας ενός ερίσματος. Προφανώς για ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου αυτό το πράγμα λειτουργεί θετικά. Εκείνο που δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως είναι ότι ουσιαστικά πρόκειται για εκλογές στις οποίες δεν υπάρχει πραγματικός ανταγωνισμός. Με άλλα λόγια, η ελεύθερη Ελλάδα είναι ένα μονοκομματικό κράτος, όπου λειτουργεί ουσιαστικά μία οργάνωση με τη δυνατότητα να κατευθύνει τα πράγματα προς την κατεύθυνση που επιθυμεί. Χωρίς κανένας να θέλει δηλαδή να αγνοήσει το γεγονός ότι δημιουργείται μία δυναμική λαϊκή μέσα από αυτή τη διαδικασία. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ουσιαστικά δεν επιτρέπεται η ελεύθερη έκφραση της βούλησης των ανθρώπων. Πίσω από την κάλπη υπάρχει ο τοπικός Ελλάς και κανένας δεν μπορεί εύκολα να τα βάλει μαζί του. Έχουμε μία πάρα πολύ συγκεκριμένη εξουσία.
ο ρόλος των συμμάχων, των συνεταίρων, των συνιδρυτών του ΕΑΜ, οι οποίοι προέρχονται από το χώρο των σοσιαλιστικών, της σοσιαλδημοκρατίας, ως Βόλος, Τσιριμόκος και λοιποί. Ποιος είναι εμπροκειμένο? Καπελώνονται δηλαδή με την τρέχουσα ορολογία? Ουσιαστικά ναι, ο ρόλος τους είναι διακοσμητικός, πολύ μικρός και στο επίπεδο της κορυφής. Στο επίπεδο του χωριού ή της κομμόπολης, ο μηχανισμός είναι η οργάνωση του ΕΑΜ. Και πραγματικά βλέποντας και αναλύοντας την εποχή εκείνη, θαυμάζει κανένας τη δυνατότητα του Κομμουνιστικού Κόμματος να οργανώσει μια τόσο ισχυρή παρουσία σε κάθε χωριό. Υπάρχουν πολλαπλές οργανώσεις. Και παρά το γεγονός, όπως είπα και πριν, ότι η συμμετοχή πολλές φορές των ανθρώπων είναι αποτέλεσμα της αναγκαιότητας των συγκυριών, το γεγονός ότι αυτές οι οργανώσεις υπάρχουν ουσιαστικά δομεί μια πολιτική πραγματικότητα που δεν είναι εύκολο ούτε οι αντίπαλοι του Κομμουνιστικού Κόμματος μέσα στο ίδιο του ΕΑΜ, ούτε οι αντίπαλοι του εκτός του ΕΑΜ να αγνοήσουν. Και μπορούμε να εντοπίσουμε πότε γεννιέται ο πειρασμός στην αριστερά να καθοδηγήσει έτσι τα πράγματα και τις εξελίξεις, ώστε αμέσως μετά τον πόλεμο να επέλθει μια ουσιαστικώς καθεστωτική αλλαγή στη χώρα, δηλαδή αυτό το οποίο μονολεκτικά προέβαλαν ως λαοκρατία? Θα έλεγα ότι ο όρος πειρασμός ενδεχομένως να μην είναι ο πιο κατάλληλος, γιατί μιλάμε αφενός για κόμματα. Ο σκοπός του κάθε κόμματος είναι η κατάληψη της εξουσίας, όχι μόνο του κομμουνιστικού, οποιοδήποτε κόμματος. Και στην περίπτωση του Κομμουνιστικού Κόμματος μιλάμε για ένα επαναστατικό κόμμα. Δηλαδή στα γονίδια του είναι η κατάκτηση της εξουσίας μέσω μιας επανάστασης. Η περίπτωση του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και της κατοχής με τις συνθήκες που δημιουργεί ανοίγει ένα τεράστιο πεδίο δράσης. Και το ερώτημα δεν είναι εάν το Κομμουνιστικό Κόμμα επιθυμεί την κατάκτηση της εξουσίας, αλλά με ποια μέσα μπορεί και προτιμά να την κατακτήσει. Αρχικά υπάρχει η λύση ή η δυνατότητα της κατάκτησης της εξουσίας ουσιαστικά μέσω της οργάνωσης στο επίπεδο του αγροτικού και του ορεινού χώρου αυτής της εναλλακτικής εξουσίας, η οποία γύρω στο 1944 εκτιμάται ότι καλύπτει το 70% του χώρου, δηλαδή το 70% της Ελλάδας δεν υφίσταται την κατοχή. Η κατοχή για αυτόν τον κόσμο είναι οι επιδρομές όποτε και αν συμβούν από την πλευρά των ταγμάτων ασφαλείας ή των Γερμανών. Και η ιδέα είναι αυτή η ορεινή εξουσία σιγά σιγά με το που φεύγουν οι Γερμανοί να κατέβει και στις πόλεις. Και αυτό πετυχαίνεται με την εξαίρεση της Αθήνας. Δηλαδή ακόμα και στη Θεσσαλονίκη έχουμε κατάληψη της εξουσίας από το ΕΑΜ με την αποχώρηση των Γερμανών. Το παιχνίδι παίζεται στην Αθήνα στα Δεκεμβριανά. Το ερώτημα είναι εάν θα παιχθεί μέσω της κυβέρνησης εθνικής ενότητας, δηλαδή πολιτικά, ή αν θα παιχθεί καθαρά με στερεοτυπικούς όρους. Η επιλογή του Κομμουνιστικού Κόμματος είναι να παιχθεί πολιτικά. Γιατί? Διότι όσο να είναι, ο πόλεμος συνεχίζεται, βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη καμπή. Είναι γνωστό ότι θα χάσουν οι Γερμανοί, αλλά το πώς και το με ποιες συνθήκες και κυρίως από ποιους θα χάσουν δεν είναι σαφές στο τέλος του 1944. Οι Βρετανοί έχουν μια ισχυρή παρουσία στην Ελλάδα και έναν ισχυρό λόγο για τους λόγους που γνωρίζουμε, με αποτέλεσμα το Κομμουνιστικό Κόμμα να επιθυμεί μια ουσιαστικά μετάβαση στην εξουσία δια της κυβέρνησης της Εθνικής Ενότητας, η οποία θα χαρακτηρίζεται ενδεχομένως από εκλογές όμως που θα συμβούν σε ένα χώρο που θα ελέγχεται από το ίδιο. Δηλαδή έχουμε να κάνουμε με ένα μοντέλο που πολλοί μπορεί να το συγκρίνουν με την Τσεχοσλοβακία, δηλαδή την κατάκτηση της εξουσίας μέσω μιας διαδικασίας ελεγχόμενων εκλογών και όχι μέσω μιας διαδικασίας πραξικοπήματος. Ουσιαστικά τα Δεκεμβριανά και το κίνημα του Δεκεμβρίου του 1944 είναι μια αποτυχία για το ΚΚΕ, αλλά αναγκαστική, διότι ουσιαστικά ο Γεώργιος Παπανδρέου και οι Βρετανοί, με την πίεση που εξασκούν για τη δημιουργία ενός καινούριου ελληνικού στρατού, στο οποίο τα ερίσματα του Ελλάς θα είναι περιορισμένα, ουσιαστικά εξαναγκάζουν το Κομμουνιστικό Κόμμα σε μια δυναμική απάντηση, την οποία χάνει. Τότε μπορούμε να πούμε ότι εκτροχιάζεται το ΚΚΕ από την χαραχθήσα πορεία του δηλαδή. Από την επιθυμητή, την πρώτη λύση που θα ήταν το να κατακτήσει την εξουσία μέσω μιας πολιτικής διαδικασίας, δηλαδή μέσω εκλογών, αλλά εκλογών που θα συνέβαιναν σε ένα χώρο στον οποίο θα είχε τον απόλυτο έλεγχο. Πιστεύω ότι με τις συνθήκες που υπήρχαν εκείνη την εποχή, δηλαδή με την ύπαρξη δύο στρατών, του Ελλάς που ελέγχει την πλειοψηφία του ελληνικού χώρου και από την άλλη του ελληνικού στρατού που είναι περιορισμένος και των Βρετανών, οι οποίοι όμως ελέγχουν το κέντρο, την Αθήνα, και έχουν επίσης και τα διπλωματικά και τα διεθνή ερίσματα, είναι πολύ δύσκολο να βρεθεί
ένας συμβιβασμός. Ή θα επικρατήσουν οι μεν ή θα επικρατήσουν οι δε. Είναι πολύ δύσκολο να φανταστεί κανένας την κυβέρνηση της Εθνικής Ενότητας να προχωράει μέσα από μια διαδικασία συμβιβασμών και συμφιλίωσης με δεδομένες τις εντάσεις, αλλά κυρίως το γεγονός ότι υπάρχουν δύο στρατοί, οι οποίοι δεν μπορεί να συνυπάρξουν. Από την πλευρά του ΚΚΕ το να δεχθεί την διάλυση του Ελλάς σημαίνει να αμεμπολίσει ένα πολύ σημαντικό έρισμα, που ουσιαστικά σημαίνει και το τέλος της κυριαρχίας του, γιατί στον Ελλάς στηρίζεται αυτή η κυριαρχία. Από την πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης και του Γεωργίου Παπανδρέου και των Βρετανών, το να δεχθούν την ύπαρξη του Ελλάς μέσα στον καινούριο ελληνικό στρατό ουσιαστικά σημαίνει την υποθήκευση της δικής τους επιλογής. Δηλαδή τεινάζεται στον αέρα εν της πράγμαση τόσο η συμφωνία της Καζέρτας όσο και του συνεδρίου του Λιβάνου, όπου υποτίθεται ότι αυτά τα θέματα είχαν διευθετηθεί, είχαν συμφωνηθεί. Πιστεύω ότι δεν είχαν διευθετηθεί και στις δύο περιπτώσεις, στις δύο συμφωνίες και από τις δύο πλευρές, και το γνωρίζουμε βέβαια αυτό σήμερα και από τα αρχαιακά τεκμήρια. Η προσπάθεια ήταν να κερδιθεί χρόνος και να κερδιθεί ουσιαστικά, να κατακτηθεί ένας χώρος για την καλύτερη διαπραγμάτευση του θέματος της εξουσίας δηλαδή με τα πολεμικά. Ήταν κινήσεις ζατρικίου, δηλαδή σκάκι παίζανε. Ήταν κινήσεις τακτικής ακριβώς. Και πότε παίρνει την απόφαση στροφής, απόλυτης στροφής το ΚΚΕ, δηλαδή μεταξύ 3 και 4 Δεκεμβρίου. Στις αρχές τέλη Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου, όταν διαπιστώνει ότι η πίεση από την πλευρά του Γεωργίου Παπανδρέου και των Βρετανών για την δημιουργία στρατού καινούριου ελληνικού, στον οποίο ο Ελλάς δεν θα είχε το ρόλο που αυτοί περιμένανε, ουσιαστικά τον περιορισμό και τον έλεγχο των στρατιωτικών δυνατοτήτων του ΚΚΕ, πιστεύω τότε γίνεται σαφές ότι δεν θα μπορέσουν να διεκδικήσουν την πολιτική μετάβαση με τους όρους που το επιθυμούν και επομένως θα πρέπει να αναζητήσουν μια δεύτερη λύση. Δεν τους αρέσει, δεν την επιθυμούν, θα προτιμούσαν το πράγμα να παιχθεί πολιτικά, αλλά δεν έχουν άλλη επιλογή, πιστεύω. Και ενώ οι βασικές δυνάμεις του Ελλάς βρίσκονται σε απόσταση περίπου αναπνοής από την Αθήνα, δεν ενεργοποιούνται, δεν έρχονται και οδηγείται σε ήττα το ΚΚ στα Δεκεμβριανά και σύρεται στη συμφωνία της Βάρκιζας. Πώς ερμηνεύονται όλα αυτά? Δεν είναι τελείως σαφές και αληθές το ότι δεν ενεργοποιείται ο μηχανισμός του Ελλάς. Δηλαδή διαβάζει κανένας πολλές φορές σε διάφορες πηγές ότι ουσιαστικά τη μάχη της Αθήνας από την πλευρά του Ελλάς τη δίνουν κακά οργανωμένες ομάδες Αθηναίων. Ναι, ο εφεδρικός. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Ουσιαστικά το μεγαλύτερο τμήμα των πελοποννησιακών δυνάμεων του Ελλάς συμμετέχει στη μάχη και πολλά τμήματα από τη στερεά Ελλάδα, όσα προλάβουν να κατέβουν, όσα δεν συλλαμβάνονται στην αρχή των γεγονότων. Και βέβαια υπάρχει και μια μεγάλη μετακίνηση των τμήματων της Μακεδονίας, που όμως λόγω δυσχεριών, δεν είναι εύκολο να διασχίσει τη μισή Ελλάδα χωρίς μηχανικά μέσα, φτάνει πολύ αργότερα. Υπάρχει μια γενική κινητοποίηση. Απ' την άλλη υπάρχει και μια αίσθηση υπεροχής από την πλευρά του ΚΚΕ, που θεωρεί πως μπορεί να πολεμήσει, να δώσει τη μάχη σε όλη την Ελλάδα. Μην ξεχνάμε ότι τα Δεκεμβριανά δεν είναι μόνο η μάχη της Αθήνας. Συγκρούσεις έχουμε στη Μακεδονία, όπου υπάρχουν ομάδες αντιστασιακών μη ελεγχόμενες από το ΕΑΜ, και συγκρούσεις βέβαια γίνονται στην Ήπειρο, όπου εκεί στρέφεται ο Βελουχιώτης και ουσιαστικά αναγκάζει τις δυνάμεις του Ζέρβα να στραφούν να αιτηθούν και να στραφούν προς την έξοδο, προς την Κέρκυρα. Έχουμε δηλαδή μια σύγκρουση σε πανελλαδικό επίπεδο. Απλώς το κέντρο της σύγκρουσης και η αποφασιστική μάχη γίνεται στην Αθήνα. Υπάρχουν πολλές ερμηνείες για τις επιλογές του ΚΚΕ. Αρκετά πράγματα γνωρίζουμε, κάποια δεν τα γνωρίζουμε ακόμα, γιατί κάποια αρχαιακά τεκμήρια ουσιαστικά των συνομιλιών που γίνονται στο εσωτερικό του πολιτικού γραφείου, των διεργασιών που γίνονται τότε, παραμένουν κάπως σκοτεινά, αλλά σε γενικές γραμμές πιστεύω ότι τη γενική εικόνα την έχουμε και είναι μια εικόνα υπερεκτίμησης των στρατιωτικών δυνατοτήτων, που οφείλεται στην αίσθηση της υπεροχής στον χώρο εκτός των Αθηνών. Αν εξαιρέσει την Αθήνα κανένας, η υπόλοιπη Ελλάδα ελέγχεται πλήρως από το Κομμουνιστικό Κόμμα. Και αυτό δημιουργεί μια αίσθηση ενδεχομένως υπεροχής που να μην δικαιολογείται με βάση τις στρατιωτικές δυνατότητες στον χώρο των Αθηνών. Υπάρχει επίσης μια υποεκτίμηση της δυνατότητας των Βρετανών να αντιδράσουν. Δεν περιμένουν ότι θα υπάρξει μια τόσο μεγάλη αντίδραση. Στο πλαίσιο της σύγκρουσης των Δεκεμβριανών έχουμε μια σειρά από άλλες διαδικασίες, ξεκαθαρίσματα λογαριασμών,
Το ΚΚΕ στρέφεται εναντίον των ελληνικών κυρίως τμήματων της κυβέρνησης και των συνεργατών της κυβέρνησης, της αστυνομίας κυρίως, της χωροφυλακής σε πολύ μεγάλο βαθμό. Η βασική ιδέα και εκεί είναι να δημιουργηθεί ένα τετελεσμένο γεγονός που θα αναγκάσει ενδεχομένως τους Βρετανούς σε ένα συμβιβασμό, πάλι μέσω ας πούμε μιας κυβέρνησης κάποιου τύπου εθνικής ενότητας, που όμως θα εξυπηρετεί τα συμφέροντα του ΚΚΕ πολύ περισσότερο από ότι οι συμφωνίες του Λιβάνου και της Καζέρτας. Και πλέον το ότι προσέρχεται στη Βάρκιζα σημαίνει παραδοχή απώλειας της μάχης αλλά όχι του πολέμου για κατάκτηση της εξουσίας. Υπάρχουν πολλές φωνές πριν τη Βάρκιζα που ουσιαστικά συζητούν για τη συνέχιση του αγώνα εκτός των Αθηνών. Εκείνο όμως που παρατηρείται είναι ότι υπάρχει μια μεγάλη κούραση. Πολλοί κόσμος και πολλοί άνθρωποι μέσα στον ίδιο τον Ελλάς δεν θέλουν άλλο να πολεμήσουν, δεν θέλουν να συνεχίσουν αυτό το πράγμα. Δεν πολεμούν εναντίον των Γερμανών πλέον. Υπάρχει μια συμμαχική παρουσία στην Ελλάδα. Ένα δεύτερο στοιχείο είναι ότι η κατάσταση του ανεφοδιασμού της υπαίθρου είναι άθλια. Δεν υπάρχουν δυνατότητες δηλαδή ουσιαστικά οργάνωσης ενός ισχυρού πολέμου. Βεβαίως θα μπορούσε να συνεχιστεί ο ανταρτοπόλεμος, αλλά αυτό κρίνεται για μια σειρά λόγους, πιστεύω ορθούς, ως μη ρεαλιστική λύση. Οπότε αποφασίζεται η Βάρκιζα. Πιστεύω ότι στη Βάρκιζα και πάλι προσέρχονται αρκετοί και από τις δύο πλευρές, με μια εικόνα ότι αυτό θα επιτρέψει ένα καινούριο ξεκίνημα ενδεχομένως. Αλλά έχω την εντύπωση ότι αυτό είναι μια ψευδαίσθηση και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Υπάρχει η αίσθηση ότι ακόμα τα πράγματα δεν έχουν ξεκαθαρίσει τελείως. Και αυτό βέβαια φαίνεται πολύ καθαρά και από τις δύο πλευρές. Από την πλευρά την μία με την χρησιμοποίηση της Βάρκιζας για την επανάκτηση πλέον της εξουσίας εκτός των Αθηνών, η οποία θα οδηγήσει σε τριβές και θα οδηγήσει και σε μια έξαρση της βίας πάλι. Από την άλλη πλευρά βέβαια με το κρύψιμο μιας μεγάλης ποσότητας όπλων, ως ας πούμε ενός είδους εγγυήσεως ότι εάν χρειαστεί θα μπορέσουν να ξαναπολεμήσουν. Οπότε και από τις δύο πλευρές παραβιάζεται η συμφωνία με το που ξεκινάει και ουσιαστικά το θέμα δεν λύνεται με τη Βάρκιζα, όπως θα φανεί αργότερα άλλωστε. Και πράγματι κύριε Καλύβα μπαίνουμε σε μία περίοδο όπως έχει αποκληθεί της λευκής τρομοκρατίας από την πλευρά των δυνάμεων οι οποίες εκφράζονται από τις νόμιμες πλέον κυβερνήσεις, έστω και αν δεν έχουν μεσολαβήσει εκλογές έως το 1946. Ο όρος δεν είναι ακατάλληλος με την έννοια ότι είναι σαφές ότι υπάρχει ένα είδος πογκρόμ σε πολλές περιοχές, ιδίως στη Νότια Ελλάδα. Ένα πογκρόμ που κατευθύνεται εναντίον όσων ταυτίστηκαν με την εξουσία του ΕΑΜ στην περίοδο της κατοχής. Ο όρος όμως είναι προβληματικός όταν χρησιμοποιείται μόνος του και δεν συνδέεται με μια σειρά άλλων εξελίξεων. Στη διάρκεια της κατοχής έχουμε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι βίας το οποίο προέρχεται από τις δυνάμεις του ΚΚΕ και του ΕΑΜ, με αποτέλεσμα ένα κομμάτι της λευκής τρομοκρατίας να αποτελεί ουσιαστικά αντεκδικήσεις για αυτή τη βία, οπότε αυτά συνδέονται. Υπάρχει με άλλα λόγια ένα παρελθόν κόκκινης τρομοκρατίας που εξηγεί τη λευκή τρομοκρατία. Η μία υπάρχει επειδή υπάρχει άλλη, λειτουργούν ως δράση και αντίδραση και αυτό δεν μπορούμε να το κατανοήσουμε αν ουσιαστικά αποκλείσουμε τη μία και δώσουμε την προσοχή μας στην άλλη. Αλλά είναι σαφές ότι την εποχή εκείνη έχουμε μια ισχυρότατη πίεση, η οποία πίεση ξεκινάει από τα πάνω με την έννοια ότι χρειάζεται το κράτος της Αθήνας να αποκτήσει πλέον ερίσματα σε μια επαρχία στην οποία δεν είχε κανένα και επίσης ενισχύεται από τα κάτω. Όλοι όσοι είχαν καταπιεστεί, είχαν υποστεί διώξεις κάθε είδους στη διάρκεια της κατοχής, είτε για νόμιμους είτε για μη νόμιμους λόγους, βρίσκουν την ευκαιρία να επιστρέψουν στα πράγματα και βέβαια εκεί έχουμε και μια τεράστια μετατόπιση του κόσμου. Ο κόσμος ο οποίος, όπως είπα και πριν, στη διάρκεια της κατοχής ταυτίστηκε με την εξουσία του Ελλάς και του ΕΑΜ, διαπιστώνει ότι υπάρχει μια καινούργια εξουσία και μετατοπίζεται προς την καινούργια εξουσία. Το ΚΚΕ είναι νόμιμο de facto, δηλαδή δεν έχει υπάρξει από όσο ξέρω κάποια νομοθετική ρύθμιση από την παρανομία στην οποία βρισκόταν πριν από τον πόλεμο να νομιμοποιηθεί, αλλά de facto αφού συζητάει και τα λοιπά
αντιμετωπίζει και την περίπτωση συμμετοχής στις εκλογές του 1946. Όπως γνωρίζετε, στη βιβλιογραφία υπάρχει μια τεράστια συζήτηση για το θέμα του μποϊκοτάζ της αποχής στις εκλογές του 1946. Γενικώς από όλους θεωρείται λάθος, και από όσους πιστεύουν ότι θα μπορούσε να έχει αναπτυχθεί μια καλύτερη κατάσταση για το ΚΚΕ μετά τις εκλογές του 1946 αν είχε συμμετάσχει. Το επιχείρημα είναι ότι με μια παρουσία που εκτιμάται από τους ανθρώπους που μελετάνε τις εκλογικές δυναμικές γύρω στο 30%, με μια παρουσία του 30% τα πράγματα θα είχαν σταθεροποιηθεί κάπως. Ενδεχομένως να είχαμε περάσει σε ένα σενάριο τύπου Ιταλίας. Όπου στην Ιταλία βέβαια το χαρακτηριστικό στοιχείο που καθοδηγεί τους Ιταλούς κομμουνιστές είναι το λεγόμενο ελληνικό σφάλμα, δηλαδή τα δεκεμβριανά. Θεωρούν ότι το σφάλμα του ΚΚΕ τον Δεκέμβριο υπονόμευσε τις δυνατότητες που είχε. Η αποχή αποτελεί ένα δεύτερο τεράστιο σφάλμα από αυτή την άποψη. Δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς θα είχε διαμορφωθεί η κατάσταση αν είχε συμμετάσχει το ΚΚΕ στις εκλογές, αλλά σίγουρα είναι σαφές πως με μια παρουσία μέσα στον πολιτικό χώρο θεσμική πλέον, τα πράγματα θα ήταν ενδεχομένως κάπως διαφορετικά. Εκεί πιστεύω ότι είναι πραγματικά η περίπτωση μιας πολύ σημαντικής ευκαιρίας η οποία θυσιάζεται. Απ' την άλλη πρέπει επίσης να παραδεχτούμε ότι και οι εντάσεις και τα ερίσματα του ΚΚΕ στην επαρχία παραμένουν ισχυρά και οι πιέσεις και οι διώξεις εναντίον των οπαδών τους πολύ μεγάλες. Επομένως υπάρχει μια τριβή και μια ένταση που μπορεί να δημιουργήσει και σε μια εκτροπή. Οπότε έχουμε και τις δύο δυνατότητες. Αλλά οπωσδήποτε η αποχή είναι μια απόφαση η οποία ουσιαστικά θα έχει τεράστιες συνέπειες. Η στρατιωτική δράση κλιμακίου του Ελλάς προφανώς εναντίον του αστυνομικού σταθμού στο Λιτόχωρο, ακριβώς τη νύχτα της παραμονής των εκλογών, είχε συμβολικό χαρακτήρα, είχε ουσιαστικό χαρακτήρα, δηλαδή θέλει να δείξει μια αντίδραση ή ότι δια των όπλων απαντάμε εμείς στην γελιογραφία των εκλογών. Υπήρχε για ένα διάστημα πριν το Κομμουνιστικό Κόμμα αποφασίσει να μπει για τα καλά στο παιχνίδι του καινούριου Αντάρτικου, υπάρχει ένα είδος, ας πούμε, αμφιταλάντευσης, όπου από τη μια παίζουμε με το πολιτικό παιχνίδι, αλλά όχι τελείως, και από την άλλη οργανώνουμε στρατιωτικά κάποιους ανθρώπους στο ύπαιθρο, χωρίς όμως να σπρώχνουν τα πράγματα και στα άκρα. Κάποια στιγμή όμως ουσιαστικά λαμβάνεται μια απόφαση. Υπάρχει ένας μύθος πολύ ευρέως διαδεδομένος ότι η απόφαση για το Αντάρτικο το δεύτερο, που ξεκινάει δηλαδή αυτό που συχνά περιγράφεται ως εμφύλιος πόλεμος, δηλαδή ο πόλεμος του 46-49, είναι αποτέλεσμα των διώξεων. Αυτό είναι λάθος. Πρόκειται για μια πολύ συνειδητή απόφαση από ένα σημείο και πέρα της ηγεσίας του Κομμουνιστικού Κόμματος να διεκδικήσει ξανά την εξουσία. Το πώς και το γιατί λαμβάνεται αυτή η απόφαση, και αυτό είναι αποτέλεσμα μιας πολύ μεγάλης συσσόρευσης αποφάσεων. Έχει αναλυθεί από τη βιβλιογραφία, τελείωτες συζητήσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Αλλά εκείνο που πρέπει να τονιστεί είναι πως πρόκειται για απόφαση κορυφής. Δεν είναι για απόφαση που προέρχεται από τις πιέσεις της βάσης. Και ποιοι την παίρνουν αυτήν την απόφαση της κορυφής, και είναι μονολυθική ή υπάρχουν και διαφορετικές αντιλήψεις μέσα στους κόλπους της ηγεσίας του ΚΚΕ? Προφανέστατα υπάρχουν οι συζητήσεις, υπάρχουν διαφορετικές αντιλήψεις. Πρόκειται για μια απόφαση που συνδέεται σαφέστατα με το πρόσωπο του Νίκου Ζαχαριάδη. Πολλές ερμηνείες για το γιατί και για το πώς λαμβάνεται αυτή η απόφαση. Τονίζεται από κάποιους, φερειπίν, το γεγονός ότι ο Ζαχαριάδης είναι απόν στη διάρκεια της κατοχής και θεωρεί ότι εάν ήταν παρόν θα είχε παιχθεί το πράγμα διαφορετικά και θέλει να διεκδικήσει για τον εαυτό του μια καινούργια ευκαιρία. Προφανέστατα υπάρχει στις μερίδες, στους κόλπους του ΚΚΕ μια ισχυρή μερίδα ανθρώπων που θέλει και θεωρεί ότι δια της οδού αυτής θα μπορέσει να διεκδικήσει πράγματα που χαθήκαν νωρίτερα. Χρησιμοποιείται συχνά ο όρος δεύτερος ή τρίτος γύρος για να περιγράψει αυτές τις διαδικασίες. Έχω την εντύπωση, και είναι ένας όρος που έχει σχετικά απαξιωθεί στο πλαίσιο της ιστοριογραφικής συζήτησης, αλλά υπάρχει αυτή η αίσθηση της ρεβάνς, ότι αδίκως χάσαμε πριν, πληρώνουμε ένα κόστος για αυτή την ήττα και ότι θα πρέπει να ξαναδιεκδικήσουμε τα πράγματα με καλύτερες συνθήκες τώρα. Υπάρχει και το παράδειγμα της Κίνας. Στην Κίνα έχουμε έναν εμφύλιο, στις οποίες οι δυνάμεις κομμουνιστικές παίζουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο και διεκδικούν ένα πολύ σημαντικό έρισμα, ενδεχομένως, όπως θα φανεί αργότερα, νικηφόρο.
Έχουμε μια κατάσταση στην οποία στην Ανατολική Ευρώπη έχει διαμορφωθεί μια τελείως καινούργια πραγματικότητα με καθεστώτα πλέον κομμουνιστικά. Οπότε πολλοί στο ΚΚΕ και ιδιαίτερα ο Ζαχαριάδης θεωρούν ότι αυτή τη στιγμή έχουν ερίσματα που δεν υπήρχαν στην διάρκεια των Δεκεμβριανών. Βεβαίως, εκεί θα υπάρξουν μια σειρά από συζητήσεις, συνεννοήσεις και διαπραγματεύσεις με τον Στάλιν και τη Σοβιετική Ένωση για το θέμα της υποστήριξης και της βοήθειας. Γι' αυτό έχουν γραφτεί σελίδες, χιλιάδες επί χιλιάδων σελίδων. Πιστεύω ότι άμα τα διαβάσει αυτά καταλήγει κανένας σε ένα συμπέρασμα, στο οποίο είναι ότι ο Στάλιν δεν ενδιαφερόταν ουσιαστικά για την ελληνική περίπτωση, αλλά απ' την άλλη δεν αδιαφορούσε κιόλας. Δηλαδή θεωρούσε ότι θα μπορούσε ενδεχομένως να κερδίσει αν κέρδιζαν οι Έλληνες κομμουνιστές, αλλά δεν θα έχανε και αν έχαναν. Οπότε ουσιαστικά τους έδωσε να καταλάβουν ότι παρότι δεν θα ενδεχομένως έβγαινε μπροστά να τους καλύψει με όλους τους τρόπους, απ' την άλλη θα τους βοηθούσε από πίσω, θα τους έδινε κάποιες δυνατότητες να δράσουν και όλα αυτά εκφράστηκαν με έναν τρόπο που πολύ συχνά ήταν αμφιλεγόμενος, που άφηνε πολλά περιθώρια για ερμηνείες και έδωσε με αυτόν τον τρόπο τη δυνατότητα στην ηγεσία του ΚΚΕ να πάρει μια απόφαση με βάση τις δικές της επιθυμίες. Και η επιθυμία της ήταν η ρεβάνς, να ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι με μία ενδεχομένως καλύτερη δυνατότητα να το κερδίσει. Όπως δηλαδή καθόμαστε στο τραπέζι ενός τζόγου, χάνουμε μια παρτίδα και προσπαθούμε να ξαναπαίξουμε για να κερδίσουμε αυτά που χάσαμε. Πιστεύω κάπως έτσι λειτουργήσε μέσα στο πλαίσιο της ηγεσίας του ΚΚΕ η δυνατότητα που παρουσιάστηκε την εποχή εκείνη για μια καινούργια ευκαιρία στην μάχη της εξουσίας. Στο λεξιλόγιο ακριβώς εκείνης της εποχής είναι και ο όρος, ο επιθετικός προσδιορισμός ξενοκίνητη. Ότι ήταν οι ξενοκίνητες δυνάμεις αυτές οι οποίες στασίασαν. Κοιτάξτε, η περίπτωση του πολέμου του 46-49 είναι μια κλασική περίπτωση εμφυλίου του ψυχρού πολέμου. Και όχι μόνο κλασική, είναι και η πρώτη ουσιαστική. Ίσως με την εξαίρεση της Κίνας, αλλά σίγουρα στον ευρωπαϊκό χώρο είναι η περίπτωση εκείνη που ενδεχομένως θα το οδηγήσει στο δόγμα Τρούμαν. Όπου ένας εμφύλιος πόλεμος λειτουργεί κατά κάποιο τρόπο ως πόλεμος δι' αντιπροσώπων των καινούριων υπερδυνάμεων που έχουν εμφανιστεί στη Δύση και στην Ανατολή. Και οι δύο πλευρές υποστηρίζονται από το εξωτερικό. Στην περίπτωση της ελληνικής κυβέρνησης υπάρχει υποστήριξη αρχικά από τη Βρετανία και αργότερα από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και βέβαια στην περίπτωση του ΚΚΕ υπάρχει σαφής, σοβαρή και μεγάλη στρατιωτική ενίσχυση από την πλευρά του Σοβιετικού μπλοκ. Και μάλιστα πρόσφατες έρευνες έχουν αναδείξει και το μέγεθος της υποστήριξης αυτής. Και ουσιαστικά ο πόλεμος όταν τελειώνει διότι ουσιαστικά η Ιουγκοσλαβία μέσα από την διάσπαση αυτού του Σοβιετικού μπλοκ επανατοποθετεί τη θέση της και επομένως πλήττει κέρια την δυνατότητα των κομμουνιστών να πολεμήσουν. Κλείνουν τα σύνορα δηλαδή με τη Ιουγκοσλαβία και πάβει ο ανεφοδιασμός και η ενίσχυση. Έχουμε δηλαδή να κάνουμε με ένα πόλεμο που και στις δύο πλευρές υπάρχει σαφέστατα ένα πολύ σημαντικό έρισμα που προέρχεται από έξω. Τις δίκης κοφές σημαδεύουν με κόκκινο χρώμα ψυχή μακριά για δίκιο την ελευθεριά. Με κόκκινο χρώμα ψυχή μακριά για δίκιο την ελευθεριά. Η συγκρότηση του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος, του ΔΣΕ, σημαίνει κάτι, κύριε Καλύβα? Δηλαδή εγκαταλείπεται ο Ελλάς και γίνεται ένα τέτοιο σχήμα το οποίο δείχνει κάτι? Ο Ελλάς για τον Ζαχαριάδη και για άλλους στην ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος θεωρείται αποτυχημένος, γιατί έχασε τη μάχη των Δεκεμβριανών. Οπότε υπάρχει μία ουσιαστικά αναδιοργάνωση και αναδιατύπωση του τι σημαίνει λαϊκός στρατός. Ο Ελλάς από πολλούς θεωρείται ότι δεν ήταν καθαρά κομμουνιστικός στρατός, σίγουρα δεν ήταν στρατός με αυξημένη στρατιωτική αξιοπιστία και βέβαια είχε να κάνει και να αντιμετωπίσει απέναντί του ένα στρατό κατοχής που είχε ελάχιστα πραγματικά ερίσματα στην Ελλάδα, ενώ τώρα έχει να αντιμετωπίσει ένα στρατό που βασίζεται σε μια κυβέρνηση που είναι εκλεγμένη και άρα είναι τελείως διαφορετικό το παιχνίδι.
Ο στρατός αυτός θα δομηθεί σε τελείως διαφορετική βάση. Είναι ένα καθαρά κομμουνιστικό στρατός, ενώ στον Ελλάς ο έλεγχος ήταν έμεσος. Θα οργανωθεί σε καθαρά στρατιωτική βάση. Δεν έχουμε πλέον τους καπετάνιους με τα μούσκια και τα μαλλιά. Έχουμε δυνάμεις πολύ πειθαρχημένες, ντυμένες στρατιωτικά, οργανωμένες με στρατιωτικό τρόπο. Και βεβαίως πολύ καλύτερα εξοπλισμένες από ό,τι ήταν ο Ελλάς, πολύ περισσότερο αξιόμαχες από ό,τι ήταν ο Ελλάς. Απ' την άλλη, έχουμε και δύο πολύ σημαντικές διαφορές σε σχέση με τον Ελλάς. Η μία είναι ότι ενώ ο Ελλάς πολεμούσε σε ένα ουσιαστικά χώρο ορεινό με πολλά χωριά και με πολύ πληθυσμό γύρω του, ο Δημοκρατικός στρατός θα αναγκαστεί να πολεμήσει σε ένα χώρο όπου δεν υπάρχουν πλέον πληθυσμοί. Γιατί αυτοί οι πληθυσμοί θα μετακινηθούν είτε με τη θέλησή τους είτε χωρίς από το στρατό προς τα παιδινά. Ο πόλεμος δηλαδή λαμβάνει χώρα σε ένα χώρο, σε ένα τοπίο που ο περισσότερος κόσμος έχει μετακινηθεί. Δεύτερον, αντίθετα με τον Ελλάς, όπου ουσιαστικά υπήρξαν άνθρωποι που πήγαν από τις πόλεις, ανεβήκαν στο βουνό, πολεμήσαν μέσα από το Ελλάς με βάση, ας πούμε, μια αριστερή ιδεολογία και τοποθέτηση. Εδώ έχουμε μια κατάσταση στην οποία το κύριο κομμάτι των ουσιαστικά λαϊκών ερισμάτων του Κομμουνιστικού Κόμματος θα εγκλωβιστεί στις πόλεις και δεν θα ανεβεί στο βουνό, είτε γιατί δεν το θέλει, είτε γιατί δεν μπορεί. Με αποτέλεσμα, ουσιαστικά, ο Δημοκρατικός στρατός να αναγκαστεί να στρατολογήσει κόσμο στις περιοχές όπου κινείται. Αρχικά η στρατολόγηση αυτή γίνεται με βάση πληθυσμούς στους οποίους έχει ερίσματα το ΚΚΕ, αλλά όσο προχωράει ο πόλεμος, τόσο μειώνεται αυτό, και γιατί οι άνθρωποι αυτοί πήγαν από την πρώτη στιγμή και γιατί δεν υπάρχουν άλλοι πληθυσμοί τριγύρω. Ο Δημοκρατικός δηλαδή στρατός θα αντιμετωπίσει ένα τρομερό πρόβλημα εφεδριών και προσωπικού, το οποίο θα το λύσει μέσω της αναγκαστικής στρατολόγησης αγροτικών πληθυσμών από τις περιοχές που δραστηριοποιείται. Το γεγονός ότι στρατολογήσει αναγκαστικά δεν σημαίνει ότι δεν πολεμάς όταν χρειαστεί να πολεμήσεις, αλλά υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα λιποταξιών και εκτελέσεων που ουσιαστικά προσπαθούν να περιορίσουν αυτές τις λιποταξίες. Και βέβαια στον ορεινό όγκο της Δυτικής Μακεδονίας, όπου κινείται ο Δημοκρατικός στρατός, ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού είναι Σλαβομακεδόνες. Οπότε έχουμε μεγάλους πληθυσμούς που θα ενταχθούν στο Δημοκρατικό στρατό, οι οποίοι συχνά δεν μιλάνε ελληνικά, και αυτό θα χρησιμοποιηθεί από τους αντιπάλους του ως απόδειξη αυτού του ξενοκινήτου και ως, ας πούμε, τρόπο για να θυχτεί η εθνική υπόσταση του Δημοκρατικού στρατού. Αλλά το γεγονός ότι έχουμε να κάνουμε με ομάδες ανθρώπων που συχνά στρατολογούνται βία και που δεν πολεμάνε επειδή το επιθυμούν, αυτό διαφοροποιεί σε πολύ μεγάλο βαθμό την περίπτωση του Δημοκρατικού στρατού από αυτή του Ελλάς, όπου σε μεγάλο βαθμό η συμμετοχή ήταν εθελοντική. Η ανάθεση της αρχιστρατηγίας στο Μάρκο Βαφιάδη, πού υπακούει? Υπακούει σε μια λογική που ανταποκρίνεται σε αυτούς τους δύο παράγοντες. Στην επιθυμία ο στρατός αυτός να είναι καθαρά κομματικός, να μην υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό, και υπακούει και σε μια επιθυμία στρατιωτικοποίησης της στρατιωτικής δύναμης του Κομμουνιστικού Κόμματος, ούτως ώστε να αποφευχθούν αυτά που θεωρούνται λάθη που γίνανε στον Ελλάς. Δηλαδή, αν διαβάσει κανένας τα κείμενα του Κομμουνιστικού Κόμματος της εποχής εκείνης για τον Ελλάς, υπάρχει μια πάρα πολύ κριτική αντιμετώπιση του παρελθόντος του Ελλάς ως κακά οργανωμένου, απίθαρχου στρατού, ο οποίος δεν είχε αποτελεσματικότητα. Και βέβαια, αν το δούμε καθαρά στρατιωτικά το θέμα, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ο Δημοκρατικός στρατός σε σχέση με τον Ελλάς ήταν μια πολύ περισσότερο αξιόμαχη δύναμη. Η συγκρότηση μετά της κυβέρνησης, της δημοκρατικής κυβέρνησης, της προσωρινής, αυτό τι σήμαινε? Τι επεδίωκαν, ας πούμε, με την συγκρότηση αυτής της κυβέρνησης? Η επιδίωξη ήταν και πάλι να δημιουργηθούν και να αποκτηθούν ερίσματα στο διεθνή χώρο, με την αναγνώριση ενδεχομένως αυτής της κυβέρνησης από κάποιες, αν όχι όλες, τις δυνάμεις του Σοβιετικού μπλοκ. Αυτό αποτυγχάνει, και αποτυγχάνει διότι δεν καταφέρνει ο Δημοκρατικός στρατός να κατακτήσει μια κομμόπολη, είτε αυτή είναι η Κόνιτσα είτε κάποια άλλη, που θα του επιτρέψει ουσιαστικά να αποδείξει ότι έχει μια παρουσία που δεν περιορίζεται στα δάση και στα πάτητα βουνά. Δεν πετυχαίνει αυτό. Υπάρχει ένα σενάριο που μπορούμε να συζητήσουμε, ότι αν πετύχαινε αυτό το πράγμα και αν αποκτούσε ο Δημοκρατικός στρατός προσβάσεις στη Βόρεια Ελλάδα πολύ σημαντικότερες από αυτές που κατάφερε να αποκτήσει,
Εάν υπήρχε κάποια αναγνώριση αυτής της δημοκρατικής κυβέρνησης και αν δεν γινόταν η διάσπαση του Σοβιετικού μπλοκ με την απόφαση του Τίτου ουσιαστικά να αυτονομηθεί, υπάρχει ένα σενάριο στο οποίο η Ελλάδα θα κοβόταν στα δύο. Όπως κόπηκε το Βιετνάμ ή κόπηκε η Κορέα. Και η δημιουργία μιας βόρειας και μιας νότιας Ελλάδας με διαφορετικές κυβερνήσεις, πράγμα που θα οδηγούσε σε πολύ διαφορετικές καταστάσεις στο μέλλον. Ο ρόλος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών εν προκειμένου, η άφιξη της αποστολής, πόθεν εκπορεύθηκε? Κοιτάξτε, υπάρχει στο διάστημα εκείνο μία διεθνοποίηση του ελληνικού προβλήματος από πολλές απόψεις. Όχι μόνο ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, υπάρχει η UNRWA με τη βοήθεια που έρχεται στην Ελλάδα, υπάρχει η αποστολή για την παρακολούθηση των εκλογών του 1946 που είναι μια από τις πρώτες αποστολές του είδους. Αυτές έχουν γίνει πλέον ψωμοτήρι στους σύγχρονους εμφυλίους και από πολλές πλευρές μπορεί να δει κανείς την περίπτωση του ελληνικού εμφυλίου ως ένα πρότυπο για το πώς θα διαχειριστούν, θα γίνουν αντικείμενο διαχείρισης οι εμφύλιοι πόλεμοι από διεθνείς οργανισμούς. Υπάρχει επίσης μια τρομερή προσπάθεια που γίνεται και από τη μία και από την άλλη πλευρά δημόσιων σχέσεων στο διεθνές επίπεδο. Πράγμα που εκφράζεται κυρίως με το περίφημο θέμα του παιδομαζώματος και τι γίνεται με τα παιδιά. Οπότε ουσιαστικά ο πόλεμος δεν διεξάγεται μόνο με όπλα και δεν διεξάγεται μόνο στο εσωτερικό της χώρας. Διεξάγεται στον διεθνή χώρο και διεξάγεται και στον χώρο των εντυπώσεων. Σε τελική όμως ανάλυση, ο πόλεμος αυτός είναι ένας πόλεμος που, όπως η πλειοψηφία των εμφυλίων από το 1945 και μετά, καταλήγει σε μια στρατιωτική νίκη. Και βέβαια σε μια στρατιωτική ήττα που αντιστοιχεί σε αυτό. Οι περιπτώσεις εμφυλίων στις οποίες υπάρχει κάποια διαπραγμάτευση και όπου καταλήγουν σε κάποιο είδος, ας πούμε, μοιρασιάς, όπου τα βρίσκουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, αποτελούν πολύ μικρή εξαίρεση στο σύνολο των εμφυλίων πολέμων. Και από αυτή την άποψη μπορούμε να πούμε ότι παρότι στην ελληνική περίπτωση η διεθνοποίηση είναι ένα καινούριο στοιχείο ενδεχομένως, ένα στοιχείο που προδιαγράφει εξελίξεις που θα ακολουθήσουν αργότερα, δεν είναι ένα στοιχείο που διαφοροποιεί την Ελλάδα από άλλες περιπτώσεις. Δεν θα παίξει δηλαδή το διεθνές στοιχείο, το στοιχείο των διεθνών οργανισμών, το ρόλο που ενδεχομένως κάποιοι να ανέμεναν. Τελικά, κύριε Καλύβα, το παιδομάζωμα τι ήταν? Και αυτό είναι ένα από τα θέματα στα οποία υπάρχει μια μεγάλη φιλολογία και δυστυχώς με εξαίρεση τα τελευταία χρόνια δεν υπάρχει απαραίτητη έρευνα. Υπάρχουν μια σειρά ζητήματα τα οποία δεν έχουν μελετηθεί συστηματικά και υπάρχουν μια σειρά γενικεύσεων οι οποίες αναπαράγονται πολλές φορές χωρίς να υπάρχει τεκμήριο. Οι γενικεύσεις αυτές είναι δύο ειδών. Είτε λένε κάποιοι πήρανε τα παιδιά για να τα προστατεύσουν και τα πήραν με τη θέληση των οικογενειών τους και αυτό αφορά όλα τα παιδιά. Είτε λένε οι άλλοι όχι, αυτό το πράγμα έγινε δια της βίας. Και άλλωστε και η άλλη πλευρά έπαιρνε παιδιά δια της βίας, το λεγόμενο παιδοφύλαγμα. Πιστεύω ότι αυτά είναι απλουστεύσεις και γενικεύσεις. Σε κάποιες περιπτώσεις υπήρξε ουσιαστικά μετακίνηση των παιδιών δια της βίας, σε άλλες περιπτώσεις δεν έγινε αυτό το πράγμα. Κανένας πρέπει να τα δει αυτά τα πράγματα πολύ πιο συστηματικά και ψύχραιμα και να καταλήξει στη λογική που διείπε αυτές τις αποφάσεις. Από την πλευρά του ΚΚΕ η μετακίνηση παιδιών εκτός Ελλάδος οπωσδήποτε ήταν μια κίνηση που το άφηνε ευάλωτο σε ένα είδος δημόσιας κριτικής που έπιασε τόπο. Δεν ήταν απλώς μια μετακίνηση μακριά από το πεδίο των μαχών, ήταν μια μετακίνηση εκτός Ελλάδος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το τονίσει κανένας. Στην περίπτωση του ΚΚΕ λοιπόν λειτουργήσε και ως εφεδρεία και ως δημιουργία εφεδρείας και ενδεχομένως να λειτουργήσε και ως ένα είδος ομηρίας. Στο βαθμό που τα παιδιά ήταν στην Ανατολική Ευρώπη, οι οικογένειες δεν είχαν περιθώριο παρά να συνταχθούν μέχρι και την τελευταία στιγμή με τις δυνάμεις του ΚΚΕ. Μία από τις πιο τραγικές ίσως εικόνες και διαστάσεις αυτού του προβλήματος ήταν πως τα μεγαλύτερα παιδιά, αυτά που ήταν 13-14 χρονών, μετά από την πρώτη τους μετακίνηση και μετά από μια πολύ πρόχειρη εκπαίδευση, στάλθηκαν πίσω να πολεμήσουν. Και ουσιαστικά στάλθηκαν σε ένα σφαγείο όπου τα περισσότερα σκοτώθηκαν. Είναι μια από τις τραγικότερες απόψεις και διαστάσεις του πολέμου και πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να ξαναδούμε όλη αυτή την ιστορία του εμφυλίου, όχι μόνο μέσα από τις αποφάσεις των ηγεσιών, όχι μόνο μέσα από τα πολιτικά προγράμματα των κομμάτων που αναμετρούνται, όχι μόνο μέσα από τα οράματα και τις ιδεολογίες ανθρώπων που ενδεχομένως να είχαν
όλες τις προϋποθέσεις να δουν το μέλλον με καλύτερες συνθήκες, αλλά να το δούμε και ως την απίστευτη ανθρώπινη τραγωδία που υπήρξε. Και υπήρξε μια ανθρώπινη τραγωδία που διήρκεσε μια ολόκληρη δεκαετία από πολλές απόψεις. Όχι μόνο στην περίπτωση των ανθρώπων που βρήκαν έναν πολύ άσχημο θάνατο, κάτω από συνθήκες που πολλές φορές δεν είχε να κάνει τίποτα με την επιλογή τους, αντίθετα από αυτούς που πέθαναν επειδή το επέλεξαν και που, όπως συμβαίνει σε κάθε περίπτωση, ήταν μια μειοψηφία. Και ήταν επίσης μια τραγωδία που αφορούσε την διάσπαση των κοινοτήτων και την διάρρηξη των δεσμών που χαρακτήριζε τους ανθρώπους που ζούσαν μαζί, είτε στο επίπεδο ενός χωριού ή στο επίπεδο μιας γειτονιάς. Αυτό που συμβαίνει με τον εμφύλιο είναι ότι πολλές φορές διχάζει τους ανθρώπους και τους διχάζει με έναν τρόπο ο οποίος, επειδή χαρακτηρίζεται από τη βία και το θάνατο, τους διχάζει με έναν πολύ βαθύ τρόπο και με έναν τρόπο που μεταδίδεται οικογενειακά αργότερα και που επηρεάζει και την πολιτική πρακτική πολλά χρόνια μετά το τέλος ενός πολέμου. Και αντίθετα από ό,τι συμβαίνει με ένα διακρατικό πόλεμο, όπου πολύ εύκολα μπορούμε και αυτό κάνουμε, να δαιμονοποιήσουμε τους άλλους, στους πολέμους της Ελλάδας με την Τουρκία, πολύ εύκολα μπορούμε να πούμε: οι Τούρκοι φταίγαν για όλοι, αυτοί κάνανε μόνο ομότητες, εμείς δεν κάναμε τίποτα. Και αυτό δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν συνδιαλεγόμαστε με αυτούς. Το πρόβλημα του εμφυλίου είναι ότι οι άνθρωποι που πολεμούν με τις δύο παρατάξεις εξακολουθούν να συνυπάρχουν στο πλαίσιο του ίδιου κοινωνικού και πολιτικού ιστού, της ίδιας κοινότητας πολιτικής, και πρέπει να ζήσουν μαζί και να διαχειριστούν την τύχη του τόπου τους μαζί. Οπότε το πρόβλημα του πώς διαχειρίζεσαι τη μνήμη ενός εμφυλίου είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, το οποίο αντιμετωπίζουν όλες οι χώρες που περνάνε μέσα από αυτή τη διαδικασία, και πιστεύω ότι ο μόνος αποτελεσματικός τρόπος να το διαχειριστείς είναι να δεις τα γεγονότα κατάφατσα, χωρίς να προσπαθήσεις να δαιμονοποιήσεις τη μία πλευρά ή να ηρωοποιήσεις την άλλη. Χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι ως ερευνητές χρειάζεται να συμψηφίζουμε ή να κρύβουμε τις κακές στιγμές της μίας ή της άλλης πλευράς. Χρειάζεται, πιστεύω, να τα δούμε αυτά τα πράγματα με ψυχραιμία, αλλά να πούμε και πράγματα που ενδεχομένως δεν αρέσουν. Ένα δεύτερο σημείο που θα τόνιζα επίσης είναι ότι υπάρχει τάση που είναι πολύ φυσιολογική στους ανθρώπους που έζησαν τα γεγονότα αυτά να γενικεύουν τη δική τους εμπειρία. Επειδή πολιτεύτηκαν, ας πούμε, με έναν τρόπο ή με τον άλλον, επειδή γνώρισαν μία πτυχή της ιστορίας του εμφυλίου από ένα συγκεκριμένο μετερίζει, ας πούμε, ενός χωριού, μιας πόλης, έχουν την τάση αυτή την εμπειρία να τη γενικεύουν και να απορρίπτουν οτιδήποτε άλλο δεν ταιριάζει με αυτή την εμπειρία. Έχω βρεθεί σε πολλά συνέδρια όπου κάποιος θα πει κάτι, συνέβη στο χωριό μου το γεγονός το ακόλουθο και θα περιγράψει μια πραγματικότητα, και θα σηκωθεί κάποιος άλλος και θα πει αυτά είναι ψέματα. Χωρίς να έχει κάποια άποψη, κάποια γνώση, κάποια εμπειρία για την εμπειρία του πρώτου ανθρώπου, αλλά απλώς επειδή δεν συνάδει με την δική του. Και αυτό δεν αφορά μόνο πολιτικές τοποθετήσεις και θέσεις. Εσύ είσαι δεξιός, εγώ είμαι αριστερός. Αυτό πολλές φορές αφορά διαφορετικές προσλήψεις αντιστοίχων γεγονότων. Εμείς, ας πούμε, ξέρω εγώ, στην Καρδίτσα δεν είχαμε γεγονότα αυτού του είδους. Αυτά που μας λες εσύ είναι τελείως άγνωστα σε εμάς. Πρέπει όμως να καταλάβουμε ότι η πραγματικότητα και η εμπειρία του εμφυλίου ήταν πολύμορφες και πολυδιάστατες. Οι άνθρωποι τα ζήσαν αυτά από πολλές διαφορετικές σκοπιές και ουσιαστικά η δουλειά μας ως ερευνητών είναι να ανασυνθέσουμε αυτό το μοσαϊκό, να το αναδείξουμε για να φανεί πόσο διαφορετική ήταν αυτή η εμπειρία, και μέσα από την κατανόηση αυτής της διαφορετικότητας πιστεύω ότι μπορούμε να συμφιλιωθούμε πολύ καλύτερα με την πραγματικότητα του παρελθόντος από ότι οι άλλες δύο επιλογές που μας μένουν. Η μία δηλαδή του να τα ξεχάσουμε τις λύθεις, να μην τα συζητάμε, που ήταν μια επιλογή που ουσιαστικά προκρίθηκε πολλές φορές μέχρι πρόσφατα. Δεν συζητάμε τις άσχημες στιγμές του παρελθόντος μας. Και η δεύτερη επιλογή που είναι η δαιμονοποίηση και η ηρωοποίηση ή η ανάδειξη μόνο μιας πλευράς της εμπειρίας. Μόνο εμείς υποφέραμε, δεν υπέφεραν οι άλλοι. Μόνο εμείς είχαμε δίκιο. Αλλά αυτό δεν σημαίνει, και θέλω να το τονίσω, ότι η αναγνώριση της πολυμορφίας είναι ένα είδος συμψηφισμού, όπου με έναν τεχνητό τρόπο θα πούμε κενότητες του τύπου όλοι υπέφεραν. Αντιθέτως, αυτό που θα πρέπει να μας ενδιαφέρει είναι να δούμε ακριβώς πώς υπέφεραν, ποιοι υπέφεραν, πότε υπέφεραν, και το αντίστροφο. Πότε κάνανε άσχημα πράγματα κάποιοι, ποιοι τα κάνανε, γιατί τα κάνανε, πώς τα κάνανε. Δηλαδή να δούμε ακριβώς όλες αυτές τις διαδικασίες όπως έγιναν. Χωρίς να σημαίνει αυτό ανάξεση πληγών, γιατί είναι και αυτό μια αντίληψη. Ότι έτσι γίνεται μια αναπαραγωγή, μια διαρκής αναπαραγωγή, ένας μυρικασμός
των γεγονότων αυτών. Πιστεύω κάθε άλλο, για δύο λόγους. Πρώτον, διότι η γενιά που τα έζησε αυτά τα πράγματα φεύγει πλέον και άρα οι άνθρωποι που ενδεχομένως να περνούσαν κάποια δυσκολία από ουσιαστικά τη συζήτηση όλων αυτών των πραγμάτων δεν θα είναι μαζί μας. Επομένως είναι ένα θέμα γνώσης περισσότερο παρά αναπαραγωγής αυτής της εμπειρίας. Και δεύτερον, διότι πιστεύω το να τα κρύβεις, το να μην μιλάς ή το να ωρεοποιείς τα πράγματα με έναν τρόπο τελείως μη ρεαλιστικό είναι πολύ πιο επικίνδυνη, αν θέλει να το θέσει κανένας έτσι. Δεν θα χρησιμοποιούσα τον όρο επικίνδυνος βέβαια ούτε για τη μία ούτε για την άλλη πλευρά. Πιστεύω ότι η εποχή αυτή του εμφυλίου έχει παρέλθει, οι συνθήκες έχουν αλλάξει τελείως. Δεν νομίζω ότι βρισκόμαστε εκεί ή ότι κινδυνεύουμε από ένα νέο εμφύλιο οποιοδήποτε τύπου, οπότε ο κίνδυνος είναι ελάχιστος. Πιστεύω όμως το κέρδος είναι μεγάλο και το κέρδος αφορά το θέμα της αυτογνωσίας μας. Και πιστεύω στο θέμα της αυτογνωσίας πάντοτε υστερούμε. Είτε αυτό αφορά τις σχέσεις μας με άλλους λαούς και την ιστορία μας σε σχέση με άλλες χώρες, όπου πάντα τονίζουμε και ηρωοποιούμε τη μία πλευρά χωρίς να θέλουμε να δούμε την άλλη πλευρά. Αλλά βέβαια πολύ σημαντικότερα αφορά και τη δική μας ιστορία και την ιστορία του εμφυλίου. Και θα έλεγα ακόμα και κάτι παραπάνω, ότι η αυτογνωσία η ιστορική έχει πολλές φορές μια τεράστια συμβολή να κάνει στον τρόπο με τον οποίο προσλαμβάνουμε την πραγματικότητα. Ο οποίος τρόπος πολλές φορές στην Ελλάδα χαρακτηρίζεται από μια έντονη μονομέρεια. Όχι μόνο σε θέματα ιστορικά, σε οποιαδήποτε θέματα και να το δείτε. Έχουμε μια δυσκολία, πιστεύω, πολλές φορές να δούμε την πλευρά του άλλου σε οποιοδήποτε θέμα. Και πιστεύω ότι και η έρευνα του ιστορικού παρελθόντος και ιδιαίτερα ενός γεγονότος που διέρεσε τη χώρα σε τέτοιο βαθμό έχει τη δυνατότητα να προσφέρει, να μας κάνει να υπερβούμε αυτή την ουσιαστικά δομική μονομέρεια που μας διακρίνει ως νοοτροπία και τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τα πράγματα και ουσιαστικά να μας προσφέρει έναν πολύ πιο πλούσιο τρόπο αντιμετώπισης όχι μόνο του παρελθόντος αλλά και του παρόντος και βέβαια του μέλλοντος.